το κάνουμε. Αλήθεια? Ναι, τώρα είναι σίγουρο πως θα είναι δύσκολο. Πολύ σωστά. Και επικίνδυνο. Επικίνδυνο. Εντάξει, τότε αυτό ήταν. Θα πάμε οπωσδήποτε στη Μετρούπολη. Μπάρτοκ, αυτοί οι άνθρωποι ζήτησαν τη βοήθειά σου. Επειδή ήταν κάτι σε σένα. Είναι τόσο δύσκολο να το δεις στον εαυτό σου. Κάποιος πιστεύει πως έχεις ψυχή, πως θα νικήσεις εσύ. Δεν θες, γιατί, ενώ μπορείς, λεβέντης τρανός να φανείς. Κουράγιο κάνε και μη φοβηθείς, πάντα νικά το καλό. Και εδώ, παντού, και εκεί, κι αλλού, το ξέρεις έτσι είναι σωστό. Ναι, μπορείς, μη φοβηθείς, και ποτέ μην ξεχνάς. Να προσέξεις μην κάνεις λάθος, μην πληγώσεις κανέναν. Και να μην κάνεις ποτέ κακό. Ούτε σε μένα. Κάποιος πιστεύει Πως έχεις ψυχή. πως θα φανείς συνεπής. Τράβα μπροστά, όρτσα, Πανιά. θα γίνεις ο ήρωας, Απίθανος ήρωας. αφάνταστος ήρωας. Εσύ Εγώ.